Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Εγώ μια χαρά. Πήγαμε 100 subscribers. Ιουπι! Για την ακρίβεια 103. Χωρίς τη δικιά σας υποστήριξη, χωρίς τις δικές σας απαντήσεις, ερωτήσεις που απάντησα, δεν θα με βοηθούσε να φτάσω στο στόχο μου. Ο οποίο ήταν 103 συνομιλητές. Χαίρομαι πάρα πολύ. Περιμένω με ανυπομονησία να δω να ανεβαίνουν περισσότερο. Να φτάσουμε 130 για ένα squishy dumpling να ανοίξουμε, όπως σας είχα αποσχεθεί. Χαίρομαι πολύ. Και τώρα θα σας αφήσω λίγη ώρα, εδώ λίγα λεπτά, να δείτε όλα τα καλά comments τα οποία θα πεταχτούν. Είναι από αυτό το βίντεο, το κλείνω το κανάλι μου οριστικά. Πραγματικά βλέπετε πόσα πολλά είναι. Δεν θα μπω στον κόπο να βάλω και τα hate comments, να δείτε και τα hate comments, το οποίο ήταν πολύ λίγα. Για σας, οι οποίοι μου δείξατε υποστήριξη, μου δείξατε τι πραγματικά μην το κλείσεις και από ό,τι βλέπετε ήταν και μερικά, είμαι νέα φαν, σε παρακαλώ όχι, μην το κλείσεις, δεν σε βλέπω αλλά δεν αξίζει μην τους ακούς. Και εμένα αυτά μου έδωσαν δύναμη να συνεχίσω για να φτάσουμε μέχρι εδώ. Να ξέρετε, εγώ το εκτιμώ πολύ αυτό. Θα κάνω ένα gaming βιντεάκι, είτε σήμερα είτε αύριο. 90 nights. Θέλω να μου αφήσετε κάτω από αυτό το βίντεο τα ονόματά σας, πώς είναι στο Roblox. Και εγώ θα δεχτώ αρκετούς από εσάς για να παίξουμε μαζί. Πάλι σας ζητώ ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με βοηθήσατε να φτάσω στο στόχο μου. Επόμενος στόχος 150 εγγεγραμμένοι. Νομίζω τους έχουμε με την παρέα μας. Αν τη μεγαλώσουμε, νομίζω ότι θα φτάσουμε. Δεν ξέρω τι να πω, είμαι άφωνη. Και να ξέρετε, σε επόμενο βιντεάκι θα δείτε τα σχολικά που θα πάω για τη φετινή χρονιά. Αλήθεια, θα το πω μια τελευταία φορά, σας ευχαριστώ πολύ. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe και comment. Και εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο. Γεια σας!